αγόρι μου. Ο Πεχλές κάνει μαύρη μαγεία με τέτοιο, πώς το λένε, με τον Άρη και τα μπάσταρδα. Κι εγώ πως σας αγαπάω για αυτό που είστε. Γάμο τη μα, τώρα πήρα μπρος! Τώρα είμαι... Τι γίνεται τώρα? Μαλάκ! Πάλας! City και με του πει, City και με του πει, be clear! City και με του πει! Μαλάκες! Μιλάμε ήδη για γλώσσα που και τι κοινωνούμε. Μπράβο ρε μπρο. Ρε ηλίθιε, άκουσε με λίγο τι κάνεις γιατί σε bot. Έχουν δύο στο B. Με τέκνα είναι όταν χάνει το... Να μην φάω το short, θα πεθάνουμε όλοι μετά το short. Σως ανοιχτός το short, μετά λέω ρε ηλίθιε, όταν φάγαμε το short, πήρα σύστα το short, μετά πέθανε Αφού το είπε short. κάποιος backset, πήγα Πέθανε το short, τέλος, εξαφανίστηκε από το map. Ρε μόνακα. Πόρε, μπούστι μου, πανάχριστε. Δες το, ρε. Τι 10 κάνεις HP. ρε μόνακα. Εγώ τι κάνω ρε βρω, Για βλάκα, σένα, εγώ τι για κάνω, σένα. που το αφήνω low HP. Για σένα είναι. Από Firebox. Τι κάνεις ρε μαλάκα. Δεξιά για Πιο σένα. δεξιά! Τι κάνεις 10 πίτωνα! Τι κάνετε ρε μαλάκες! Μαλάκα 4 άτομα υπάρχει! Γιατί έχει πάρει δύο kills ο Άρη και πρέπει να πάρει το τρίτο, κατάλαβες. Ποιο τρίτο ρε μαλάκα κι αν δεν τρέψες σκατόποτο! Σου παίρνω 2 έτσι του ρίχνω 81! Κατηγορείς εμένα που δεν μπορείς να παρέξεις! Ούτε damage! Ρε κόλλησε το mouse! Δεν έχω mouse! Έχει κόλλησε το PC! Το mid δεν το πήρε κανείς! Γιατί έφυγες ρε! Ρε πως Δεν έχει κολλήσει το mouse μου, λέει πιο μη, τι σου φταίω εγώ πάλι ρε μαλάκα. Δεν έχω mouse ρε! Δεν κουνιέται το mouse! Δεν έχω mouse! Τι θέλει που είστε ρε μάνα. Έφυγε από τον μπίμπρο. Τι έγινε ρε! Μάγκες δεν έχω mouse! Ρε μαλάκα. Ρε! Τι τρόλ έχει πέσει τώρα Το πάλι. media τι το αφήσατε ρε φίλε. Πάτε 4 4α ρε φίλε. Τι Ρε μπρο, τρόλ το πρόβλημα είναι. δεν είναι αυτό. Τον αφήσαμε, δεν έχουμε κάνει info. Άλλος δεν έχει mouse. Τους βγαίνουν και τον τρώνε χωρίς mouse. Τι μου λέτε Δεν τώρα? είχα mouse ρε! Θέματα ό,τι να είναι λέει ρε μπρο. Παίξε Τρολάρι. στο BR. Παίξε όπως θες μπρο. Ό,τι να είναι. Ρε μαλάκα τι time! Το τσέκαρα το 0 ήτανε! Τι να είναι λέει ρε μαλάκα μας τρολάρει. Δεν είχα... Τι σε τρολάρω μα δεν είχα mouse ρε! Το ξανα... Should be a left or right. Τι λες ρε μα... Bro, who mollied me? I'm only long. Ah, long, okay. They molly, okay. I'm only Malakes. I smoke short and molly Μαλάκες πώς δεν τον έφαγα ρε μαλάκα! Ρε τι λάθος mouse μου έχουν δώσει! Ρε μαλάκα δεν το ποιος ήταν ο πλε, καλά ρε Φαρκίτο δεν κοιτάς το πάλας! Ρε μαλάκα Φαρκίτο νόμιζω ότι είναι clear! Τι κάνεις ρε μαλάκα! Τι να ακούσεις ρε μπρο! Δεν τον είδες που είναι στο πάλας, το κάτω! Μαλάκα ο άλλος στο αριστερ! Μάγκες, δεν ξαναπαίζουμε μάγκες. Καμία επαφή δεν θέλω φίλε. Γεια σας. Disconnected. Καμία επαφή. Είχα σαούγκα. Γαμώ τη μάνα σου, Τι πουτάνα, να τη κάνω! πουτάνα! Θα στη χαμίσω! Συγγνώμη, τολμάς και Δικαιολογίες είπες και Λες και ώρα! πήγες. Τι μου λες να παίξουμε! Σε περιμένω να παίξουμε μία ώρα, σου λέω είμαι πεντάτα, είμαι έτοιμος. Συγγνώμη. Όχι σε περιμένω, λέμε πεντάτα. Ο Πεχλές είναι έτοιμος να μπει, λέμε να Γαμώ παίξουμε τι αγαπάς! Κανονίσαμε κάτι να παίξουμε! Ένα... Όχι Τι δεν μου το λες δεν κάνω. περιμένεις γαμώ τη μάνα σου, μην έρθω τώρα και σε γαμίσω! Γαμώ τη μάνα σου, τώρα το... το! Είμαι ένα HP. Έλα πώς, Με έλα κυνηγάει, πώς. κον, βοήθα με, κιάφα! Κιάφα, με τρώει! Κιάφα! Ρίξε κάπου. Κιάφα! Μου ρίχνει, ρίξε κολλιάρα η βρωμιάρα η πουτάνα! Πώς με τρώει! Γαμώ το οριζόντιο μουνί της. Orange mama, when I bam bam, she mascara, okay? Mascara, bam bam bam. Tarararam. Oh, report. He's mid. Go die. No. No, sorry, you blocked. Τώρα. Τι κάνει! Ηλίθιε! Μαλάκα τι κάνετε ρε!
Πίκαρε σου λέω! Μαλάκα ήταν στα ανοιχτά, μα πίκαρες κάπου τον τρώχατε, τι κάνεις ρε μαλάκα! Μάγκες, αλήθεια, δεν έχω ξαναδεί. Τον έχω κάνει mute και ανοίγει μικρόφωνο να μιλήσει. Κάτσε τον κάναμε game. Μαλάκες, αλήθεια, είστε τόσο κακοί που δεν μπορώ καν να το πιστέψω. Ο άλλος με τρώει από το πάλας. City. Window and jungle. Smoke again window, smoke again window. Ποιος μείνει από πάνω μου ρε. Εγώ. Δεν ξέρω. Ρε καρκίνος Εγώ ρε! Πάλι καβάρα! Για να τον φάμε και να τον κρύβεσαι! Ρε ηλίθεια για να τον Τι φάμε! τι κάνεις. Ανέβηκα πάνω για να τον φάμε, γιατί κρύφτηκες? Δεν μαλακάουγα, είσαι. Go. Ρε, τι λες ρε μαλάκα! Τι λες ρε μαλάκα! Αρκίτο περίμενε. Δεν μπορώ, με πουσάρε. Να σάρω. Γαμώ τι που... Αντίο. Ναι, σόλο. Jump and push. Τι δεν τον έφαγα για τον Μπούτσο, εγώ φταίω. Το πες. Τι έχ, μαλάκας, killed μην δείτε this τι έχασα, side, μην δείτε guys. τι έχασα, μην δείτε τι έχασα. Γαμώ τι έχασα! Maybe car. Come back. Εγώ φταίω, δεν φταίει κανένας άλλος, ρε φίλε. Πρέπει να ήμουν πιο μαλάκας. Έλα βες. Ο άλλος μου λέει, γιατί ενώ ο άλλος μου λέει ο μπαμπάς ο Λαμ, ενώ έχω χάσει όλα μου τα έλεγε και έχω πέσει level 9, που έχω τον Μπεχλέ να μπαίνει όποτε μου χάσει στο team, τον Άρη να λέει φταίει ο Αούγκα σε κάθε kill, σε κάθε death να μου βρει στα αρχίδια, που παίζω μόνο τρολο... Όπως σου αρμόσε λίγο και το μου... σε ευχαριστώ εγώ καταρχάς, ευχαριστώ πάρα πολύ. Και το μουνί της μάνας του Άρη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ φίλε μου. He's gone. Έλα ρε μαλάκα! Έλα ρε μαλάκα! Και ένας mid. Πάρτε bomb, πάρτε bomb. Φουγά. Πάρτε bomb, ελάτε long με το bomb. Μαλάκα, τι έκανα! Πολλά ροκάρα. Μπορεί να έχουν μποσάρει mid, Σωτήρη. Δίνω cross, έδωσα cross. Short. Πόσο ανάγκη είμαι ρε! Πόσο! Ανοίγω τη ζώνη.